Λοιπόν, πάμε να δούμε συνταγή χορηγό του Ενθέτου και Βολτίτσα. Ξέρω ότι έρχεται ερώτηση, αλλά πρέπει να ρίξω διαφημιστικό τώρα, αλλιώς μετά θα έχω πρόβλημα. Και αν είναι. Σας απαντάμε αμέσως μετά τις διαφημίσεις. Μείνετε μαζί μας. Ναι, είναι ένα πολύ συγκλονιστικό βίντεο. Το έχουμε. Ναι, το έχουμε, ναι. Είναι αυτό που έχουμε δει οικογενειακές στιγμές με τα παιδιά του. Επίσης, να σου πω ότι σήμερα, ναι, είπαμε, ταξιδεύει στην Neverland. Και αύριο θα είναι ένα προσκύνημα εκεί. Σκεφτούν να το κάνουν κάτι σαν μουσείο το σπίτι. Θα δούμε κόσμος που θα μαζευτεί. Θα ρωτήσω κάτι, αφού την Neverland δεν το πούλησε το σπίτι. Όχι. Αφού λένε ήταν καταχρεωμένος. Ναι, αλλά τα λεφτά που χρωστάει, η περιουσία του είναι τα διπλάσια πρώτον και έχει ακόμη να παίρνει λεφτά από τους Beatles που έχει πάρει τα δικαιώματα των τραγουδιών του και γενικά τα δικαιώματα του συγκροτήματος. Και επίσης τα υπόλοιπα περιουσιακά στοιχεία αγγίζουν περίπου στο 1,5 δις. Παιδιά, είδα στο YouTube χθες, η σωρός του λένε θα είναι σε γυάλινο φέρετρο και επειδή κάποιες ώρες περνούσε μέσα σε αυτό το γυάλινο, όχι φέρετρο, σε στυλ, γιατί ήθελε να ζήσει μέχρι 150 χρόνια, λέει. Το είδα στο YouTube. Σολάριουμ και να με δει, ή κάποιος τέλος πάντων, να πάει να κάνει σολάριουμ και να το δείξουμε σε αυτό το πράγμα να κάνει σολάριουμ που είναι το ίδιο πράγμα. Και να πούνε ότι το κάνει. Έχεις πάει ποτέ σε αισθητικό τον τελευταίο καιρό? Να δεις, σαν γυάλινο τέτοιο. Ναι, αλλά ναι, για να πάει παντού το οξυγόνο. Καλό το κάνουν και οι γυναίκες. Τα τελευταία ειδήσεων χτες είπαν ότι το κάνει για το πρόσωπό του, αν και αυτό που λέει ο Μάρκος έχουν πει ότι όντως θα γίνει έτσι. Αφού το κάνεις και όταν πας σε αισθητικό υπάρχει ειδικό τέτοιο σαν καψούλα φαίνεται, τεράστια μεγάλη που σε διοχετεύει με οξυγόνο όλο στο σώμα. Και ότι υπάρχει διαθήκη και θα ανοίξει σε ένα μήνα. Ναι, θα ανοίξει σε ένα μήνα, η οποία διαθήκη έβγαλε τον πατέρα του από τη διαθήκη, από ό,τι ξέρω. Ήταν σίγουρο, μάλιστα χτες ο πατέρας του εκμεταλλεύτηκε το θάνατο του. Προτιμώ να πάμε να δούμε, γιατί όντως, αφού λες ότι είναι συγκλονιστικό αυτό το βίντεο. Είναι συγκλονιστικό αυτό το βίντεο. Μάλιστα. Είναι φοβερό αυτό το βίντεο, πραγματικά. Και ακόμη φανταστείτε τι έχουν να ακολουθήσουν. Δηλαδή, όταν θα ανοίξει η διαθήκη ένα μήνα μετά, φανταστείτε κάθε μέρα τι θα γίνεται, πόσα πράγματα θα βγαίνουν. Θα ανακαλύψουν και βέβαια και ποια είναι η μητέρα του Μπλάνκετ. Δεν θα βγει να πει. Δεν υπάρχει περίπτωση. Ο πατέρας των παιδιών έχει ακουστεί ότι είναι ένας καρδιολόγος. Δεν κάνω λάθος, ένα λεπτάκι, γιατί έχω το όνομα του εδώ. Ο Δότης, ο πατέρας των παιδιών. Ναι. Περίμενε. Μπορεί να διεκδικήσει κάτι, εννοείς? Δεν ξέρω αν μπορεί να διεκδικήσει. Όχι, δεν μπορεί να διεκδικήσει. Φαντάζομαι ότι όταν πας και είσαι δότης σπέρματος, υπογράφεις κάποια συμφωνία, ότι δεν μπορείς να διεκδικήσεις μετά κάτι. Γιατί άμα πάει κάποιος τώρα, ας πούμε, μια γυναίκα που θέλει να αποκτήσει παιδί μόνη της και πάει σε τράπεζα σπέρματος, θα μπορεί να διεκδικήσει μετά ο πατέρας, το παιδί, ή αν αυτή η κυρία, ας πούμε, έχει πάρα πολλά λεφτά, θα μπορεί να διεκδικήσει τα λεφτά. Και συνήθως δεν λένε και πού δώσανε το σπέρμα. Ενώ όχι, είναι και αυτό. Να σου πω ότι μια νοσοκόμα, η Σέριν Λι, συγκλονιστικό. Και χτες το ρώτησε μια δημοσιογράφος, πήγε αυτός να κάνει promo την καινούργια του δισκογραφική εταιρεία. Ποιος?